Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να μάθετε front flip σε μία εβδομάδα. Πρώτον, για να καταφέρετε να κάνετε front flip, πρέπει να μάθετε να πηδήξετε σωστά. Για να πηδήξετε σωστά, πρέπει να πάτε περίπου στο κέντρο, να δεντώσετε τα χέρια σας και να πηδήξετε όσο πιο ψηλά μπορείτε. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Πάμε στο δεύτερο. Δεύτερον είναι να πηδήξετε και να μαζέψετε τα γόνατα σας. Σαν αυτό. Τρίτο είναι να μάθετε να κάνετε βαρελάκι, που είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα για το front. Το βαρελάκι είναι κάπως έτσι. Τα γόνατα πρέπει να είναι ανοιχτά, όχι κλειστά, και το κεφάλι μαζεμένο. Κάντε το περίπου 10 φορές αυτό, μέχρι να το συνηθίσετε και μετά περνάτε στο τελευταίο βήμα. Τέταρτο και τελευταίο είναι το πώς να εκτελέσετε το front flip. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, οπότε δώστε πολύ προσοχή. Πρώτα θα πρέπει να κάνετε πολλά πηδηματάκια μέχρι να πάρετε ύψος, να πάρετε τα γόνατα, να τα αγκαλιάσετε, και τρίτο, να βάλετε τα χέρια σας τεντωμένα ή αν θέλετε λίγο λυγισμένα. Εγώ τα βάζω έτσι. Ξεκινούμε και στην τρίτη προσπάθεια με βοήθεια κάποιου. Εγώ προς το παρόν δεν χρειάζομαι βοήθεια και δεν έχω βοήθεια για να σας το δείξω, και είναι αυτό. Κάποιες φορές θα το κάνετε λάθος, θα πέσετε όπως εμένα εδώ, αλλά ξαναπροσπαθήστε, μην τα παρατήσετε. Όπως αυτό, σχεδόν να τα καταφέρω. Και η τρίτη προσπάθεια, όπως λένε, είναι και η καλύτερη. Όπως βλέπετε, περίπου είναι αυτό. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι μου. Και τα λέμε ξανά όταν μου έρθουν ιδέες. Bye!